ξεβάφτηκες από χτες βράδυ. Καλά θα σου έχω πει να ξεβάφτηκες. Τι θα πει παρέδικα. Αλλά κλείς τα μάτια σου και δεν θέλω αντίρρηση, δεν πιστεύω να... Τώρα μάλιστα. Λοιπόν, θα σου βάλω λίγο ένα ενυδατικό ζέρο. Είσαι πάρα πολύ αφιδατωμένη. Και τώρα θα σου κάνω λίγο μασάζ να δημιουργήσουμε μια υπεραιμία, να σου ηρέψει λίγο επιδερμίδα, να γίνει πιο σφραγγυλή. Ωραίο. Τώρα να δεις πως θα γράψει το μακιγιάζ. Λοιπόν, θα ξεκινήσω, θα σου βάλω λίγο foundation.
τόσο ωραία και ζωηρά χρώματα για ραντεβουδάκι είναι ό,τι πρέπει. Και που θα πάτε και φαγητό, ωραία, μια χαρά. Μη φας σαν να μην υπάρχει αύριο, ξέρεις. Λοιπόν, κοίταξε πόσο ωραία χρωματάκια έχει. Τι λες, να πάμε σε αυτό το μοβάκι? Τι θα φορέσεις? Ωραία, τέλεια, το μοβ θα είναι φανταστικό. Για να δω, κοίταξε πώς σου φαίνεται. Πολύ ωραίο χρωματάκι. Δεν μου αρέσει, αλλά βάλω λίγο εδώ. Πω φανταστικά. Κάτσε να σβήσω λίγο εγώ, να καθαρίσω λίγο εδώ. Ωραία. Πάει και αυτό. Και φύγαμε για μάσκαρα. Ωραία σκιά, το ξέρω πως το σου αρέσει. Λοιπόν, για να δούμε. Είναι μια καινούρια τώρα που ανακάλυψα στην Essence. Καινούρια εννοώ, εγώ τώρα έχω την ανακάλυψα. Λοιπόν, έλα πάμε. Καταπληκτική βλεφαρίδα σου. Τσακίρικο το μαντάκι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε λίγο ρουβλάκι κανονικό. Από αυτή εδώ τη μικρή παλέτα της Caprice που έχει την υγρή μορφή, μάλλον την υγρή μορφή και την πούδρα. Τι ωραία λοιπόν.
πώς τα βάψω. Τώρα θέλω λίγη πουδρίτσα. Με λίγη πουδρίτσα. Ελπίζω με νέλος να πληρώσει το γεύμα σας, έτσι. Δεν είναι θέμα... Όχι, δεν το βλέπω έτσι, κάνεις λάθος αυτό. Είναι θέμα σεβασμού και αναγνώρισης. Είμαι του παλιά σχολής, baby, γι' αυτό. Λοιπόν, και λίγη πουδρίτσα για να είναι μάτι, επιδερμίδα, μάτι. Το μαλλί μου έχει σπάσει τα νεύρα του, μεταξύ θα πάρω τώρα αυτό λίγο το κουστιλάκι, δεν πειράζει αυτό που σου φούλα με τους άλλους, τι να το κάνω. Ωραίο, Λοιπόν, και θα πάρουμε λίγη πουδρίτσα, λίγη πουδρίτσα. Φανταστικά, φανταστικά, λοιπόν. Και φτάσαμε στη στιγμή του κραγιόν. Βάλουμε λίγο κραγιονάκι. Να βάλουμε λίγο κραγιονάκι άλλο.
Και νομίζω ότι η αποστολή εξτελέστη. Είσαι φανταστική, ελπίζω να περάσει καλά και ελπίζω ο Μενέλαος να ανταποκριθεί των προσδοκιών σου. Είσαι ο εαυτός σου. Γιατί να ξέρεις ότι μόνο όταν είσαι ο εαυτός σου θα σε βρει ο άνθρωπος που είναι για σένα.